Λοιπόν, αυτό το τραγούδι το τραγουδούσε η γιαγιά Εκονιό, η γιαγιά Φωτεινή. Είναι πολύ παλιό. Σήκω διαμαντом να πας στο μήλο, δεν μπορώ μανουλά μου, δεν μπορώ, άιτε να μου φέρεις το γιατρό. Σήκω διαμαντом να πας στα ξύλα, δεν μπορώ μανουλά μου, δεν μπορώ, άιτε να μου φέρεις το γιατρό. Σήκω διαμαντом να συμπαντρέψω, όπαλα μανουλά μου, όπαλα, κι όσα σου γύρεψει δώστα τα. Όπαλα μανουλά μου, όπαλα, κι όσα σου γύρεψει δώσ' του τα. Αυτό είναι. Ωραίο, Ωραίο. Μπράβο, Μάια.